Σιγά δεξιά αριστερά θα κοιτάτε. Μην βιάζεστε. Αυτό τι ζώο είναι? Αυτό τι ζώο είναι? Αυτό είναι η ιένα. Πού είναι? Να το βλέπεις. Αυτό είναι. Τι, αφού είναι τηλεφωνό τώρα, το τζαγκουάρ. Το τζαγκουάρ που είναι? Κύριε, από εδώ τις άλλες βιτρίνες. Σιγά σιγά προχωράτε. Θα πάμε προς εκεί πάλι? Τώρα είναι η ώρα της ψυχαγωγίας. Μπήκατε μέσα. Θα παλέψει κανένας με την αρκούδα? Ναι, θα βγάλουμε και την αρκούδα μετά. Η ένα, κοιτάξτε είναι. 54. Γιατί τα μικρά τα πίτι τα βάζετε μέσα σε γυάλες και βάζετε? Είναι νερόπιδα. Τα βάζετε μέσα λίγο. Γιατί είναι του νερού είπα. Δεν άκουσα? Είναι του νερού. Μετά στο τέλος. Ti gli sti tigri? Buona fuma! Morto, ora privende! Perché sono tornati, sono Το μεγάλο κοιτάξτε εδώ. Που κινείται τώρα. Κινείται. Τώρα θα κινηθεί πάλι. Βγάζει την ουρά τη γλώσσα του που κουνάει. Δεν είναι μεγάλο. Κοίταξε να λες. Τι είναι αυτό? Όχι, πρέπει να το δείτε και μέσα. Και με εδώ σταμάτα. Δεν είναι τρόπο. Βέβαια έχει άλλα. Τι έχει? Πολλά έχει. Κοιτάξτε, δεξιά και δεν θα κοιτάει εσένα να κάνει καμία επίθεση. Δεν είναι καλό αυτό, δεν πειράζει. Άμα θες να το χαϊδέψεις, μπορεί να το χαϊδέψεις. Δεν πειράζει, άμα δεν το πειράξεις. Σηκώνε εδώ μέσα. Εδώ τώρα ζει αυτό εδώ μέσα. Βέβαια, ζει και εκεί, ζει και έξω, ανάλογα. Τώρα που δουλεύει είναι εκεί, δεν μπορεί να είναι. Αρνιά ολόκληρη, ένα αρνί καταπίνει μέχρι 10 κιλά. Κάθε 10 μέρες όμως, όχι κάθε μέρα. Καθημερινώς του ταΐζετε? Δεν τρώει κάθε μέρα. Αράχνη ταραντούλα είναι αυτή η δηλητηριώδη, είναι του Αμαζονίου. Ναι. Άμα δαγκώσει και έναν ελέφαντα να τσιμπήσει, πάει, τον εθανάτωσε. Θέσουν τα παιδιά. Όλα, νερόπιδα.
είναι φίδι. Τι πάει κι άλλο. Μυρίζει λίγο. Πώς είναι? Κοίτα εδώ το φίδι. Πού το βγει το κεφαλάκι. Έτσι να το δω εδώ. Θες να φας? Δημήτρη. Μην τα χέρια του μέσα. Κοιτάξτε τα καλά για την ωραία πράγματα. Ούτε στη Λάρισα να τα ξαναδείτε, ούτε πουθενά στο παζάρι. Τελευταία περιοδία είναι που κάνω. Αυτό είναι και εδώ και είναι φίδια. Φίδια. Ωραία, όπου και να πάτε όλα τα μέρη του κόσμου και να γυρίσετε δεν πρόκειται να τα δείτε τέτοια πράγματα. Ναι, αυτό, φίδια. Είναι ο τίγρης. Όλα ωραία είναι. Θα ζήσει στο νερό. Σαν το τι είναι. Διάφορα πίδια είναι, διάφορα πίδια είναι. Και βίντεο. Ναι. Τι είναι, να μην σπάσει το τζάκι. Είδα εκεί με το μεγάλο φίδι να σας πάρει το βίντεο. Έτσι, εκεί. Μα όλοι μόνο εσύ πρώτη φορά. Όλος ο κόσμος δεν έχει ξαναδεί τέτοιο πράγμα. Αυτός είναι 8 μέτρα. Όχι, αυτά είναι ψεύτικα, αυτά είναι βαθμωμένα. Α, πόδια είναι. Εκείνα είναι... Α, και λάμπα. Αυτό το κεφάλι από τι είναι. Ψυγιάζεται, Μαρία. Ωραία, τι είναι αυτό. Και η γούνα της, Τσάπα είναι. Να σε κουμπίσει. 150-160 χρόνια. Τρώει κατά και να αρνεί 10 κιλά. Τώρα μετά από 12...